Άσε, Μπεμπέκα, κακός μπελάς μας βρήκε. Έλα. Ναι, είπαμε και εμείς να κάνουμε μια καλή πράξη, να τη φιλοξενήσουμε για μερικές μέρες και βρήκαμε τον μπελά μας. Γιατί καλέ, τι σας έκανε? Σε εμάς δεν έκανε τίποτα. Τότε? Γιατί αγάπησε, Μπεμπέκα. Και που το παράξενο. Εγώ από το λίγο που την είδα κατάλαβα ότι έχει μια έφεση σε αυτό το άθλημα. Ναι, είναι γενικώς ερωτήλα. Ναι, αλλά αυτή τη φορά είναι σοβαρό, γιατί πήγε και έπεσε στον έρωτα καπιανού που δεν τη θέλει. Και συμβαίνουν κι αυτά. Ναι, αλλά αυτή το έχει πάρει πολύ βαριά. Έχει πέσει σε μελαγχολία. Δεν πάει στο σεμινάριο κομμωτικής. Δεν κρουλιάζει. Αυτή τα κάνει αυτά. Αυτή που μας έλεγε ότι σέρνει τους άντρες από τη μύτη. Αυτοπροσώπος. Τότε φαίνεται αυτός που ερωτεύτηκε πρέπει να είναι πολύ γόρης. Γιατί τον ξέρετε και κάνετε έτσι? Πολύ καλά. Ο Ανδρέας μας είναι. Ναι, αυτός. Έτσι κι εμείς μείναμε κόκαλο όταν τα ακούσαμε. Και ο Ανδρέας τι λέει? Ο Ανδρέας πέρα βρέχει. Του μίλησε η Λιλή? Όχι, τον τρέπεται. Άκου άνθρωπο που βρήκε να ντραπεί κι αυτή. Τότε να του μιλήσετε εσείς. Μα του μιλήσαμε. Και τι είπε? Όχι. Οριστικό? Υπάρχει και όριστο, όχι. Όχι, αλλά να θέλω να πω, μερικές φορές οι νέοι σκέπτονται πολύ επιπόλαια μερικά πράγματα. Μπορεί να είπε αυτό το όχι από εγωισμό, από αντίδραση επειδή θίξατε εσείς το θέμα. Εμείς πάντως το καθήκον μας το κάναμε. Ναι, δεν λέω όχι, αλλά εάν ο Ανδρέας ανακάλυπτε μόνος του αυτό το θέμα, μπορεί να αντιδρούσε διαφορετικά. Δεν μπορούμε να μπλεχτούμε περισσότερο μέσα στα πόδια της Μπεμπέκα, είμαι και η θεσμοδευτή. Ναι, δεν λέω, αλλά άμα θέλετε να βοηθήσετε τη Λιλή, υπάρχει πάντα τρόπος να ξαναθίξετε το θέμα. Είδαμε με τη Μαρία την κυρία Τσικαρδόνη στον δρόμο. Ναι, και τι σας έλεγε? Τίποτα, ξέρεις. Για τη Λιλή. Ναι. Ναι, μας έλεγε, καλέ τι καλή κοπέλα είναι αυτή η βαφτιστικιά σου, βρε Όλγα. Και τη γλυκιά. Πού την είχατε καλέ κρυμμένη τόσο καιρό? Στο υπόγειο, σαν την Ελένη από το Κωνσταλέξη. Και νόστιμη, τη βρήκε πάρα πολύ νόστιμη. Αχ, και ο μπακάλης μου έλεγε τα καλύτερα. Καλέ, ποια είναι αυτή η κοπέλα που έχετε σπίτι σας? Και τι ευγενικιά, με το εσείς και με το εσάς μιλάει. Και τι καλοσυνάτη. Με το χαμόγελο στα χείλη. Πάνε φαντάρι μας μπροστά. Και η Φρόσο η Ράλη από απέναντι. Έχει πάθει σοκ που είδε τη Λιλή και την έχουν στο νοσοκομείο. Άντε καλέ. Μου λέγε πώς την καμαρώνω, μωρέ, τη βαφτιστικιά σας, πώς την καμαρώνω. Σοβαρά? Βέβαια, βέβαια. Ανδρέα. Τι Ανδρέα? Λέω, Ανδρέα. Τι λες κι εσύ? Για τη Φρόσο τη Ράλη? Όχι καλέ, για τη Λιλή. Αυτά νομίζω τα είπαμε. Λέμε, μήπως το επανεξετάσεις το θέμα. Μήπως το δεις με άλλο μάτι. Όλγα μου, καλός ή κακός, αυτά τα δύο μάτια έχω. Και δεν πρόκειται να κάνω μεταμόσχευση ματιού, ειδικά για τη Λιλή. Άντε, γεια. Μάλλον αποτυχημένη η παρέμβασή μας στα ερωτικά τρίτων. Εδώ τα κάνουμε θάλασσα στα δικά μας. Ναι, αλλά τι θα κάνουμε με τη Λιλή σε αυτή την κατάσταση? Εγώ το λυπάμαι το κορίτσι. Κι εγώ το λυπάμαι, αλλά τι να κάνουμε. Θα περάσει ο καιρός και θα συνέλθει κάποια στιγμή. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Μία υποφέρεις, δύο υποφέρεις, την τρίτη συνέρχεσαι. Ήθελα να σε δεν τρέπεσαι, να υποφέρω και να χαίρεσαι. Την αγωνία μου δεν σκέφτεσαι. Ήθελα να σε δεν τρέπεσαι. Ήτανε που θα συνερχότανε. Καλημέρα, Λιλή. Καλημέρα. Πώς πήγε το σεμινάριο? Δεν πήγα. Λιλή, θα τα χαλάσουμε. Στην Αθήνα ήρθες για ένα συγκεκριμένο λόγο, για να παρακολουθείς αυτά τα σεμινάρια κομματικής. Δεν πρέπει να τα παραμελείς. Λιλή μου, οι έρωτες έρχονται και παρέρχονται. Αυτός ο έρωτας δεν θα περάσει ποτέ. Όλα περνάνε, Λιλή μου, πίστεψέ με. Άκουμε και εμένα που έχω μείνει χείρα. Εσύ τουλάχιστον είχες την ηθική ικανοποίηση ότι σε ήθελε ο άντρας σου όσο ζούσε. Ας με ήθελε και εμένα ο Ανδρέας και ας πέθαινε. Δεν το ξέρω καλέ που θα πεθάνει το παιδί. Τότε θα πεθάνω εγώ. Έτσι κι αλλιώς δεν το γλιτώνουμε το φέρετρο εδώ μέσα. Θα φαρμακοθώ. Θα πιω ποντικό φάρμακο. Υπάρχουν και πιο ευγενή προϊόντα για να πεθάνει κανείς. Αυτός ο άντρας εμένα θα με στείλει στον άλλο κόσμο. Λιλή, θες να θυμώσω? Θύμωσα. Δεν λυπάσαι με τα νιάτα σου. Τη μαμά σου που σε περιμένει στην Προστουτσάνη. Τη Μαντόνα που θα χάσει μια θαυμάστρια. Δεν με νοιάζει η Μαντόνα. Είναι σοβαρά. Αφού δεν την νοιάζει η Μαντόνα, είναι σοβαρά.
ώστε το απέκλεισε τελείως, δεν τη θέλει. Ούτε να τη δει. Εδώ που τα λέμε βρε Μπεμπέκα είχε κάποιο δίκιο. Αυτή η δυο δεν ταιριάζουν καθόλου. Γιατί βρε Μπεμπέκα μου, μπορεί τον Αντρέα μας να τον λέμε μισούφ, αλλά το έχει το επίπεδό του. 5-6 βιβλία τα έχει διαβάσει. Ενώ η Λιλή είναι λαϊκάντζα. Μα τα ετερόνυμα έλκονται. Τόσο ετερόνυμα πια. Πες ότι θέλουν να πάνε σινεμά. Η Λιλή θα θέλει να δει το Ράμπο και ο Αντρέας τον Κουροσάβα. Πού θα πάνε? Μα τα ζευγάρια δεν είναι μαζί για να βλέπουν Κουροσάβα. Για άλλο πράγμα είναι μαζί. Ναι, αλλά πριν από αυτό το πράγμα λένε και καμιά κουβέντα. Βέβαια βρε Μπεμπέκα μου, αυτό το πράγμα δεν είναι πατιούτ και τελείωσε. Θέλει κάποιος πράχει. Μπεμπέκα μου, ο Αντρέας και η Λιλή είναι δύο τελείως διαφορετικοί κόσμοι. Ο έρωτας μπορεί να αμβλύνει τις διαφορές. Υπάρχουν πολλά ρομαντικά παραδείγματα ζευγαριών από διαφορετικούς κόσμους. Ο πρίγκιπς Εντουάρντος και η Λέδη Σίμψον. Στην περίπτωση της Λέδη Σίμψον η διαφορά ήταν ταξική. Στην περίπτωση της Λιλής η διαφορά είναι μορφωτική. Μπορεί να γεφυρωθεί και αυτή η διαφορά. Πώς να γεφυρωθεί βρε Μπεμπέκα, να κάνουμε τον Αντρέα κομμότρια? Όχι, μπορούμε να επιμορφώσουμε τη Λιλή. Αχ, πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Το πυγμαλίο να του μπαίνασό, το ξέρετε. Μη συνεχίσεις Μπεμπέκα, θα πεις πολύ μεγάλη βλακεία. Καθόλου, γιατί προδικάζεις το αποτέλεσμα. Μα γίνεται να μετατρέψουμε μια θαυμάστρια της Μαντόνα σε διανοούμενη? Τους σπανούν τα γένια μόνο δεν γίνονται. Γιατί σήμερα ημέρα και αυτά γίνονται με ορμονοθεραπεία. Διανοούμενος με ορμονοθεραπεία δεν γίνεται. Και θα την αφήσετε έτσι στο μαράζι της. Δεν μας ευχαριστεί βέβαια, αλλά δεν έχουμε και τίποτα καλύτερο να κάνουμε. Άι, καημένη Λιλή, πώς την πάτησες έτσι? Μήπως το ήθελα? Με βάρεσε ο έρωτας στο δόξα πατρί. Να, εδώ είναι το δόξα πατρί. Εσένα, Μαρή, εσένα που φτύνες άντρες. Τουντάκι έχεις φτύσει, τουσάκι έχεις φτύσει, τουμάκι έχεις φτύσει. Επειδή τους έφτινα, τιμωριέμαι. Αχ, εσένα, Μαρή, εσένα που στην αντίβα της προσουτσάνης να κλαίεις για αυτόν τον κοντοστό. Μη μου τον βρίζεις, μη μου τον βρίζεις, πληγώνουμε. Κορίτσια, τα καφεδάκια σας. Ευχαριστούμε, Ειρήνη. Άντε καλέ, δεν είναι τίποτα. Είστε πολύ καλοί και υποχρεωτικά. Ο αδελφός σας δεν μας υποχρέωσε και πολύ. Άντζη! Τη γνώμη μη είπα. Α, κορίτσια, δεν το αντέχω αυτό το πρόβλημα με τη Λιλή μου και για την καρδιά. Τι κάνει πάλι, κλαίει? Όχι, ήταν αυτές οι φίλες της Μαντώνας και προσπαθούν να την παρηγορήσουν. Εγώ έχω αρχίσει πάντως να ξανασκέφτομαι αυτό που είπε η Μπεμπέκα. Και ελπίζω να το ξαναπέριψες. Μα είναι ο μόνος τρόπος που έχουμε για να τη βοηθήσουμε, δε κορίτσια. Μα τώρα σοβαρά θα προσπαθήσει να επιμορφώσει τη Λιλή? Γιατί όχι? Καλέ, τι είναι κουλτούρα, φασόλια να τα φυτέψεις? Α, μην το λες αυτό, Μαρία. Η ψυχολογία λέει ότι ο ανθρώπινος νους είναι ένας άγραφος χάρτης. Μια τάμπουλα ράζα. Και εγώ σου λέω ότι τα πράσα λάχανα δεν γίνονται. Εξαρτάται από το ποιος τα καλλιεργεί. Στο κάτω-κάτω νουνάτιση με πνευματική της μητέρα. Δεν μπόρεσα να τη βοηθήσω όταν ήταν μικρή, τη βοηθήσω τώρα που μεγάλωσε. Και αν δεν πετύχει αυτή η ιστορία με τον Αντρέα, θα της μείνει μόρφωση. Και εγώ σας λέω ότι αυτά που λέτε μου φαίνονται τουλάχιστον απίθανα. Και τι κάνουμε, να προσπαθήσουμε? Εγώ κορίτσια λέω να τους το πούμε σήμερα κιόλας. Μα τι εννοείτε, κορίτσια, δεν καταλαβαίνω. Κοίτα να δεις, Λιλή. Δεν λέω ότι δεν είσαι όμορφη, δεν λέω ότι δεν είσαι τραβηχτική, αλλά του Ανδρέα άλλο του φταίει. Σαν τι του φταίει, κουμπάρα? Να, κοίταξε να δεις με τον Ανδρέα, είσαστε εντελώς διαφορετικοί. Βέβαια, από αυτός είναι άντρας και εγώ είμαι γυναίκα. Όχι, ο Ανδρέας ήθελε κάτι που να του μοιάζει πιο πολύ. Μήπως ήθελε άντρα? Όχι βρε Λίλη μου, άλλο εννοεί η Μπεμπέκα. Εννοεί ότι εσύ και ο Ανδρέας είσαστε διαφορετικοί. Έχετε άλλο ενδιαφέροντα. Πώς το λένε, εσύ Φερρυπίν. Είσαι θαυμάστρια της Μαντώνας. Ο Ανδρέας βάλει, όχι. Αν είναι για τον Ανδρέα, στα τσακίδια η Μαντώνα. Μπράβο, έτσι ήθελα αποφασιστικά. Ωραία, τη Μαντώνα την απέρριψες. Πρέπει όμως να βρεις κάτι άλλο καλύτερο να την αντικαταστήσεις. Ο Μάικλ Τζάκσον κάνει. Τον αράπη και αν τον πλένεις. Λιλή μου, πρέπει να αποκτήσεις πνευματικό περιεχόμενο όπως ο Αντρέας. Ναι, αυτό είναι που μου τη δίνει, το πνευματικό του περιεχόμενο. Μπορείς να αποκτήσεις κι εσύ. Πνευματικό περιεχόμενο. Θα σου κόψουμε ένα στα μέτρα σου. Μαρία. Ναι, είναι πολύ δύσκολο στην αρχή, αλλά θα τα καταφέρεις. Πρέπει να αποκτήσεις καλλιέργεια, προσωπικότητα. Σαν τη Λιάνα Κανέλη. Και ακόμα πιο πολύ μπαρά σου πάω εγώ. Το θέλεις? Μόλι μου την ψυχή. Ωραία, λοιπόν από αύριο παίρνει μπροστά το σχέδιο πυγμαλίων. Ναι, όπως λέμε σχέδιο.